έναν κόσμο δεδομένων ζουνε ευτυχισμένα. Έλα να τα γνωρίσεις πριν τα χρησιμοποιήσεις. Μότσι! Καλό! Brainpot! Ενδιαφέρον! Fringe! Το ορκίζομαι στους φιούγκους μου. Και ο φίλος μας παρέα, αστεία μας σπουδαία, μικρά μα θαραλέα. Κακοί παραμονεύουν, μόνο το κακό τους θέλουν. Μότσικονς! Αστεία! Μότσικονς! Σπουδαία! Μότσικονς! Γενναία! Κάθε πρόβλημα θα λύσουν. Στο προηγούμενο επεισόδιο των Mojicons, οι φίλοι μας νίκησαν τον Μαϊντούμ και έφεραν τον Άθο πίσω στη Moji Town με τη βοήθεια των εξωγήινων. Μα όπως αποδείχτηκε, ο Άλεξ είχε ήδη ξεκινήσει την επαναγκατάσταση του συστήματος. Με κίνδυνο της ζωής του, ο γενναίος Glitch σώζει τη Moji Town και αποφασίζει να μείνει με τους νέους του φίλους. Σε παρακαλώ, άσε με ήσυχο! Δεν πρέπει να φοβάσαι. Απλώς έχω μερικές ερωτήσεις. Όχι, δεν ξέρω τίποτα! Αυτή η διάσημη. Κανένα πρόβλημα. Δεν θα ξεφύγεις από τον τύπο. Πώς έφτασες ως το διαδίκτυο? Πες μας για το ταξίδι σου στο διαδίκτυο. Παρακαλώ, κάντε μια δήλωση για το... Έχω να δηλώσω ότι μου χτίσα με τον κίτρινο τύπο! Ο γελάκες μου σπάει τα νεύρα! Εγώ? Όχι εσύ, τον Μότσικος το λέω! Έχω ήδη απαντήσει 100 φορές τις ερωτήσεις του! Τα προβλήματά σου να είχα. Μην είσαι τόσο ζηλιάρης. Δείξε μου το σημείωμα του point. Αγαπημένοι μου φίλοι, λυπάμαι πολύ που σας εξαπάτησα. Ναι, είμαι ιός. Μα η ζωή στη Moji Town με άλλαξε. Αντίο, φίλοι μου, διότι επιστρέφω σπίτι μου πια. Μα τι σημαίνουν όλα αυτά? Αυτό που σημαίνει είναι ότι μπορώ να μείνω μόνος μου στο σπίτι του. Καλά. Μπορούμε να μείνουμε όλοι. Πρέπει να πούμε σε όλους ότι ο Point είναι ιός. Γιατί εγώ, ενώ εμείς, θα γίνουμε διάσημοι. Μα ο Point μας βοήθησε και τώρα θα τον διασύρεις? Δεν θα πούμε ποτέ σε κανέναν για τον Point και θα κρύψουμε και το σημείωμά του. Να το φάω! Θα είναι κρυμμένο! Πιο ασφαλές και από ασφαλές! Πώς είπατε? Ξανά! Ω, θαυμάσια! Είναι πολύ δύσκολο να είσαι θύρμα. Fringe, άνοιξε την τηλεόραση. Γιατί? Δες εδώ! Τα σημερινά νέα! Τι κρύβεται σε αυτό το μυστηριώδες σπίτι? Τι κινδύνους μας επιφυλάσσει? Οι ερωτήσεις που θα απαντηθούν στη σημερινή εκπομπή με καλεσμένον μας, τον Moji. Mojicons! Μετά από αμέτρητα ηρωικά κατορθώματα, επικίνδυνες αποστολές στα άδυτα του διαδικτύου και σε συνεχή κίνδυνο, εγώ προσωπικά θα σας αποκαλύψω ένα τρομερό μυστικό. Όντως, ο γειτονάς μας ο Point είναι στην πραγματικότητα ένας ιός. Πώς? Πώς
Πώς μπόρεσε να το κάνει αυτό? Κάναμε μια συμφωνία. Σας το είπα ότι έπρεπε να το φάω. Επιτέλους άρχισε. Υπερβολική μεν, αλλά δόξα που μου αξίζει. Τι πάθατε? Είναι η μεγαλύτερη μου στιγμή. Τα συγχαρητήριά μου, ήρωα. Είσαι επισήμως ανόητος. Μπήκες επισήμως στη μαύρη λίστα μου. Και εμένα στη λίστα αυτών που αρνώ. Λυπάμαι πολύ, φίλοι μου. Απλώς διασχίσαμε όλο το διαδίκτυο, σώσαμε τον Άθο, τη Moji Town. Και γιατί? Για να μην έχουμε καμία αναγνώριση? Ούτε εγώ. Οπότε, δεν άντεξα. Συγγνώμη. Λοιπόν, εσείς τι λέτε, παιδιά? Εγώ θα τον συγχωρέσω μόνο αν μου δώσει το βραβείο. Ναι. Τώρα σας συγχωρώ. Βασικά, πρέπει να ζητήσουμε συγγνώμη για τον Point. Εντάξει, θα το κάνω. Όποτε ξαναγυρίσει. Πρέπει να δω τον Άρχοντα Φάιντο. Θέλω να περάσω. Έχετε ξεχάσει ποιος είμαι? Θα σας φρεσκάρω τη μνήμη. Κι άλλο. Σας αναγγέλω τη μεγαλειότητα του Άρχοντας Φάιντο πρώτος. Point, πιστέ μου φίλε, πάλι καθαρασώσατε ανόητοι. Μην τις παρεξηγείς. Μερικές φορές δεν σκέφτονται σφαιρικά. Ελάτε, πάμε. Έχουμε πολλά να κάνουμε. Μα πρώτα άκουσέ με. Πέρασα πολύ καιρό ανάμεσα στους εχθρούς μας, τα Mojicons, και ξέρω ότι δεν είναι επικίνδυνα. Είναι καλόκαρδα, ευγενικά και αστεία. Κάναμε λάθος. Ο πόλεμος είναι ανούσιος. Πώς τολμάς να λες ότι ο πόλεμος είναι ανούσιος? Μας είχες προδώσει. Και τώρα έχεις τα μούτρα να παρακαλάς για ειρήνη. Να θυμάσαι τα λόγια μου. Ο πόλεμος θα συνεχιστεί ώσπου το διαδίκτυο και τα Mojicons να εξαφανιστούν. Στείλε μου επιστολή αν αποφασίσεις να έρθεις με το μέρος μας. Πάμε. Χρειάζομαι τον γιατρό. Ανόητη! Χρειάζομαι τον δόκτορα Χακ. Ακούστε με παρακαλώ. Ξέρετε ότι η σύνδεση δεν είναι ασφαλής αν μας ανακαλύψουν. Κλείσε το στόμα σου και άκουσέ με καλά. Ο Point αρνήθηκε. Οπότε πρέπει να επαναφέρουμε τον Μαϊντούμ. Μα αφού δεν... Οπότε θα χρειαστώ το backup σου άμεσα. Γι' αυτό βιάσου. Μισό λεπτό. Τι συμβαίνει? Πίσω στη δουλειά. Το έστειλα. Θαυμάσια. Έχεις και τους κωδικούς για τους ιούς. Λυπάμαι, αλλά θα χρειαστώ και άλλο χρόνο. Γεια σου, δόκτορα Χακ. Διαφορετικά, θα χρειαστείς γιατρό για τον εαυτό σου.
Σας απογοήτευσα, άρχοντά μου. Σου θυμίζει κάτι? Ναι, είναι τα μπακαπαρχία μου και είναι ευαίσθητα. Προσέξτε με αυτό. Για δες, έσπασε. Και σίγουρα ήταν το τελευταίο. Καταλαβαίνω απόλυτα, αφέντη. Και τώρα θα καταστρέψω σίγουρα τη Moji Town. Δεν βιαζόμαστε. Πρώτα πρέπει να τιμωρήσουμε κάποιον για προδοσία. Αγαπημένοι μου, Φριντζ. Όχι, γιατί αγαπημένοι. Απλώς αγαπητοί Φριντζ. Αγαπητοί Φριντζ. Και μετά θα της πω... Θέλω να ξέρεις ότι μου... Ποιος είναι? Όχι, Φριντζ! Πού είσαι? Πού σε πηγαίνουν? Όχι, στάσου, Φριντζ! Θα σε σώσω, αγαπημένη! Σε πιάσα! Η Φριντζ μου!